Καλησπέρα. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Θρύχλισμο, το εδώ σε ένα ακόμα βιντεάκι. Βρισκόμαστε κάπου ανάμεσα βασιλικά μονοπήγαδο. Σε ένα κιόσκι εδώ πέρα που μάλλον το φτιάξε η λέσχη κυνηγών βασιλικών. Είναι ένας δρόμος ο οποίος είναι χνάπικ να τον κάνω γιατί μου αρέσει η διαδρομή. Βέβαια εδώ πέρα στο κιόσκι που ήρθα πρώτη φορά κάθομαι και βλέπω ότι άπειρα σκουπίδια. Δεν ξέρω όποιος κάθεται εδώ πέρα τη φασούλα του. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό, δεν ξέρω γιατί δεν κρατάνε το μέρος καθαρό από τη στιγμή που κάθονται οι ίδιοι. Πρώτη φορά έρχομαι εγώ εδώ πέρα και τα βλέπω λίγο χάλια. Μηχανάρα εδώ πέρα, έτσι, κάτσε καλά να πούμε. Λοιπόν, και τι σας έχω εδώ. Έχουμε Soei NXR2. Είναι το καινούριο μου κρανάκι, παιδιά. Σας είχα πει και σε προηγούμενο βιντεάκι ότι είχα προμηθευτεί εξοπλισμό κράνος μπουφάν. Το μπουφανάκι το φοράω, θα το δείξουμε μια άλλη φορά. Λοιπόν, γιατί τώρα έχω πάει σε αυτή την κατηγορία. Αρχικά να μου πω ότι ήταν λίγο δύσκολη η επιλογή. Ήμουνα λίγο ανάμεσα σε NXR2 και στο HJC RPHA 71, το οποίο είναι και αυτό αντίστοιχα, ρε παιδί μου, ένα sport touring κρανάκι. Αυτό που με κέρδισε στην πραγματικότητα με το Soei είναι ότι έχει πάρα πολύ μεγάλους αεραγωγούς. Έχει τέσσερις αεραγωγούς πάνω και 2 κάτω στην ουσία, το οποίο το κάνει αρκετά δροσερό σε σχέση με το HJC. Και επίσης αυτό που μου άρεσε είναι ότι είναι πολύ μαζεμένο σαν κράνος. Αυτό είναι, δηλαδή σε σχέση με το HJC, επειδή εκείνο έχει βέβαια και η γυαλιά, η αλήθεια είναι, έχει σαν visor μέσα, οπότε λογικό είναι να είναι και πιο μεγάλο, γιατί πρέπει να χωρέσω και το γυαλί μέσα και ο μηχανισμός κτλ. Αλλά δεν την πάλευα, ρε φίλε, γιατί και στο FGST που είχα μέχρι τώρα και αυτό ήταν πολύ ωραίο κρανάκι, αλλά ήσουν, ρε φίλε, σάβου κεφάλας να πούμε, ξέρω εγώ, εντάξει. Πολύ μεγάλο, ας πούμε, σε σχέση με το σώμα. Δεν μπορώ να πω πάρα πολλά πράγματα γιατί έχουν γίνει πάρα πολλά reviews για το συγκεκριμένο κράνος. Αυτό που μπορώ να πω είναι τι δεν μου άρεσε, ότι το περίμενα πιο αθόρυβο από ό,τι μας το παρουσιάζουν. Δεν έχει έντονο, εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ ο θόρυβος του, δεν είναι τόσο μεγάλος, αλλά το περίμενα λίγο, ξέρεις, λίγο πιο αθόρυβο. Και αυτό που δεν μου αρέσει, ρε παιδιά, είναι ότι εδώ πέρα το τελευταίο κλικ, εδώ, δεν κάθεται πολύ, ξέρεις, σταθερά. Δηλαδή με το που ανοίξει το γκαζάκι κάνει ένα παπ και έρχεται και κλειδώνει σχεδόν. Οπότε δεν παίρνεις αέρα όταν το αφήνεις αυτό το χιλιοστό. Είναι λίγο έτσι και έτσι. Κατά τα άλλα, ωραίο κρανάκι, πολύ ωραία αίσθηση, πάρα πολύ ελαφρύ. Το small που έχω πάρει εγώ είναι 1300 γραμμάρια με το επιρρήνιο και το εντυπωσιάγωνο. Η αίσθηση είναι τρομερή, φίλε. Με το που το δοκιμάζεις δεν καταλαβαίνεις, ρε φίλε, ότι ξέρεις, είναι καινούριο και πρέπει να στρώσει το κεφάλι μου. Έρχεται και κουμπώνει απίστευτα και χωρίς να πιέζει extreme και τέτοια, ας πούμε, και τα λοιπά. Και επειδή ήταν τόσο βολικό, δοκίμασα και το extra small, ρε φίλε. Μήπως και ξέρεις, το small μου ήταν μεγάλο, αλλά όχι, είναι το νούμερό μου, ρε φίλε. Το extra small δηλαδή δεν παλευόταν, ας πούμε, σκέψου, γιατί ήταν πολύ σφιχτό και πίεζε όντως στη σημεία που δεν έπρεπε, ρε παιδί μου. Ενώ αυτό ήρθε και μου κάτσε κουτί. Και η αίσθηση είναι πραγματικά, λες και το φοράω, τι να σου πω, ρε παιδί μου, χρόνια. Απίστευτα υλικά μέσα, πάρα πολύ αφρά τα παιδιά, τα μαξιλαράκια, αυτά είναι απίστευτα. Πραγματικά, δηλαδή, η κατασκευή του όντως ποιοτική. Αυτό που μένει να βάλω είναι την καμερούλα μου μπροστά και ενδοεπικοινωνία, παιδιά, γιατί χωρίς αυτά δεν μπορούμε πουθενά. Με εκνευρίζει λίγο που δεν έχει, να πω την αλήθεια, σαν visor, αλλά εντάξει, το ήξερα, το επέλεξα.
οπότε δεν μπορώ να παραπονιέμαι. Με αυτό κρανάκι θα είμαστε τα επόμενα χρόνια. Να πω ότι επειδή είναι εδώ πέρα, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι λίγο περίεργο το σχήμα του, εδώ πέρα που μπαίνει η κάμερα κάτω, κάνει κάποιες καμπύλες, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω κλασική βάση action κάμερας γιατί δεν κολλάει καλά. Αλλά έχω βρει πατεντούλα και θα σας τη δείξω, παιδιά, σε επόμενο βίντεο. Είναι άψογο, μόλις μου έρθει θα δείτε τι έχω κάνει, τι έχω βρει. Απίστευτο. Λοιπόν, σας αφήνω. Το κρανάκι, εντάξει, δεν χρειάζεται να πεις πολλά, φίλε. 4 φύλλα fiberglass, SOA, εντάξει. Ποιότητα υλικών απίστευτη, δεν μπορείς να φανταστείς. Κουμπάκια τέτοια εδώ πέρα είναι όλα πολύ καλή ποιότητα, ρε φίλε. Και έπαθα πλάκα, παιδιά, με το visor εδώ. Πραγματικά δεν βλέπεις καθόλου κράνος, ρε φίλε. Καθόλου κράνος. Το field of view που έχεις είναι απίστευτο. Απίστευτο, πολύ ωραίο κρανάκι. Δεν κουνάει καθόλου στα ψηλά. Το έχω πάει μέχρι 2 κάτι, ρε παιδί μου. Εντάξει, μπόμπα, ρε παιδί μου, μια χαρά. Εντάξει, γιατί όχι. Το μόνο που στο touring κομμάτι του, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν έχει σαν visor, οπότε, ρε παιδί μου, είσαι λίγο πιο εκτεθειμένο στον ήλιο όταν τον έχεις κόντρα. Και κάμια φορά είναι εκνευριστικό, ρε παιδί μου, γιατί όντως λόγω του μεγάλου πεδίου που έχεις, ας πούμε, δεν μπορέσει και να σκύψεις το κεφάλι, δεν σε καλύπτει έστω και λίγο κάποια γωνίτσα, ρε παιδί μου, για να προστατευτείς από τον ήλιο. Θα τα φας τη μάπα όλα. Αυτά από μένα. Με γεια μου το κρανάκι. Γράψτε μου εσείς τι κρανάκι έχετε, τι θα παίρνατε για sport touring καταστάσεις. Είχα δοκιμάσει και το Xperia Pro, το SPR Pro. Δεν μου κάτσε τόσο καλά, να σας πω την αλήθεια, παιδιά. Και εντάξει, επειδή δεν είμαι και πολύ έτσι να πάρω Sony και το καλύτερο, ας πούμε, whatever και τέτοια, πήγα σε αυτό που μου κάτσε κουτί. Νομίζω αυτό πρέπει να κάνουμε και όλοι, έτσι κι αλλιώς. Αυτά από μένα. Φιλιά πολλά, να είστε καλά, φοράτε κράνος, εξοπλισμό και δεν συμμαζεύετε. Bye. That's all, folks.